Αθήνα. Η χώρα βρίσκεται στη δίνη της οικονομικής κρίσης. Στο κέντρο της πρωτεύουσας πραγματοποιείται μία από τις μεγαλύτερες διαδηλώσεις των τελευταίων δεκαετιών. Χιλιάδες άνθρωποι στους δρόμους, ένταση, συνθήματα, πολιτική αναταραχή. Μέσα σε αυτό το τεταμένο περιβάλλον, ένα γεγονός θα αλλάξει τα πάντα. Λίγο μετά το μεσημέρι, στο υποκατάστημα της Μάρφιν στην οδό Σταδίου, ομάδα κουκουλοφόρων επιτίθεται στο κτίριο με μολότοφ. Η φωτιά εξαπλώνεται γρήγορα. Οι εργαζόμενοι εγκλωβίζονται στο εσωτερικό. Παρά τις προσπάθειες να απομακρυνθούν, 3 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους. Η χώρα παγώνει. Τα μέσα ενημέρωσης διακόπτουν κάθε πρόγραμμα. Η τραγωδία ξεπερνά πολιτικές γραμμές. Είναι ανθρώπινη. Από την επόμενη κιόλας μέρα, η έρευνα ξεκινά με πρωτοφανή ένταση. Το τμήμα αντιμετώπισης βίας, η ασφάλεια, η αντιτρομοκρατική, όλοι εμπλέκονται. Οι αρχές συγκεντρώνουν βίντεο από κάμερες της Σταδίου, μαρτυρίες διαδηλωτών, φωτογραφίες που κυκλοφορούν στα μέσα ενημέρωσης, υλικό από κινητά, χημικές και τεχνικές αναλύσεις των μολότοφ. Η μεγάλη δυσκολία. Τεράστιος όγκος κόσμου, καλυμμένα χαρακτηριστικά, χάος στον δρόμο. Η έρευνα απαιτεί μήνες. Με το χρόνο, οι αρχές εντοπίζουν πιθανούς υπόπτους. Οι καταθέσεις είναι αντιφατικές. Μάρτυρες αναγνωρίζουν κινήσεις, όχι πρόσωπα. Κάποιοι μιλούν για ομάδες που δρούσαν ανεξάρτητα από τη διαδήλωση. Άλλοι δηλώνουν ότι είδαν συγκεκριμένα άτομα να ρίχνουν τις μολότοφ. Η αξιοπιστία των μαρτυριών εξετάζεται σχολαστικά. Τελικά, η υπόθεση οδηγείται σε δίκη. Η διαδικασία είναι μακρά και λεπτομερής. Η δικαστική αίθουσα γεμίζει κάθε μέρα. Καταθέτουν πυροτεχνουργοί, χημικοί, αστυνομικοί, δεκάδες μάρτυρες. Εμπειρογνώμονες ανάλυσης εικόνας. Η εισαγγελία παρουσιάζει βίντεο, συγκριτικές φωτογραφίες, αναλύσεις κινήσεων. Η υπεράσπιση αμφισβητεί την ευκρίνεια των πλάνων, την αξιοπιστία των μαρτύρων και τον τρόπο που συνδέονται οι αναγνωρίσεις. Η δίκη φέρνει στην επιφάνεια μία μεγάλη αλήθεια. Σε μία χαοτική σκηνή, η απόδοση ατομικής ευθύνης απαιτεί ακρίβεια, απόδειξη και πλήρη νομική τεκμηρίωση. Μετά από πολύμηνη αξιολόγηση στοιχείων, το δικαστήριο καταλήγει στην απόφασή του. Η υπόθεση κλείνει νομικά, όχι όμως και κοινωνικά. Η τραγωδία της Μάρφιν παραμένει ένα από τα γεγονότα που σημάδεψαν τη σύγχρονη Ελλάδα. Μια υπόθεση που ανέδειξε την ανάγκη επαρκών μέτρων ασφαλείας σε ημέρες έντασης, τη δυσκολία της δικαιοσύνης σε περιβάλλον μαζικής αναταραχής, την σημασία της αλήθειας και του νομικού τεκμηρίου σε περιπτώσεις όπου η κοινωνία ζητά απαντήσεις. Πέρασαν χρόνια, αλλά η υπόθεση εξακολουθεί να συζητείται, όχι για την πολιτική της διάσταση, αλλά για το βάρος της ανθρώπινης απώλειας και τη δυσκολία της απόδοσης ευθύνης. Μια υπόθεση που σημάδεψε μια ολόκληρη εποχή. Μια υπόθεση που θυμίζει πόσο λεπτή είναι η γραμμή ανάμεσα στη δικαιοσύνη και το χάος. Μια υπόθεση